αντιπρόεδρε του κόμματος Europe of Freedom Democracy, Nigel Farage, ο λόγος σε εσάς. Λοιπόν, εδώ είμαστε, στο χείλος μιας χρηματικής και κοινωνικής καταστροφής και στην αίθουσα σήμερα έχουμε τους 4 άντρες που υποτίθεται ότι είναι υπεύθυνοι. Κι όμως έχουμε ακούσει τις πιο βαρετές, τις πιο τεχνοκρατικές ομιλίες που άκουσα ποτέ, είστε όλοι σε άρνηση. Από όποια αντικειμενική σκοπιά, το ευρώ είναι μια αποτυχία. Και ποιος στα αλήθεια είναι υπεύθυνος, ποιος κάνει κουμάντο από όλους εσάς? Φυσικά η απάντηση είναι κανείς από εσάς, γιατί κανείς σας δεν έχει εκλεγεί, κανείς σας δεν έχει μια δημοκρατική νομιμότητα για τη θέση που κατέχει μέσα σε αυτή την κρίση. Και μέσα σε αυτό το κενό, αν και διστακτικά, είχε κατέβει η Άγγελα Μέρκελ. Και τώρα ζούμε στα αλήθεια, σε μια γερμανοκρατούμενη Ευρώπη. Κάτι που στην πραγματικότητα η Ευρώπη θα έπρεπε να σταματήσει. Κάτι για το οποίο οι προγονείς μας πλήρωσαν βαρύ τίμημα με αίμα για να το σταματήσουν. Δεν θέλω να ζω σε μια γερμανοκρατούμενη Ευρώπη και ούτε οι πολίτες της το θέλουν. Αλλά όλοι εσείς παίξατε ρόλο. Γιατί όταν ο κύριος Παπανδρέου σηκώθηκε και είπε τη λέξη δημοψήφισμα, εσείς κύριε Ρέντο περιγράψετε ως παραβίαση εμπιστοσύνης και οι φίλοι σας εδώ μαζεύτηκαν σαν αγέλη με ίενες, περικύκλωσαν τον Παπανδρέου, τον αφαίρεσαν και τον αντικατέστησαν με μια κυβέρνηση μαριονέτα. Τι εξαιρετικά ιδιαστικό θέαμα ήταν αυτό. Και δεν αρκεστήκετε σε αυτό, αποφασίσατε και ο Μπερλουσκόνη έπρεπε να φύγει. Έφυγε κι αυτός και αντικαταστήθηκε από τον κύριο Μόντι, έναν πρώην Ευρωπαϊκό Επίτροπο, ένα επίσης αρχιτέκτονα αυτής της ευρωκαταστροφής και ένα άτομο που δεν ήταν καν μέλος της Βουλής. Μοιάζει με βιβλίο της Αγαθά Κρίστη, που προσπαθούμε να βρούμε ποιο είναι το επόμενο άτομο που θα διωχθεί. Διαφορά είναι ότι ξέρουμε ποιοι είναι οι κακοί. Εσείς όλοι θα έπρεπε να είστε υπόλογοι για αυτά που κάνετε, θα πρέπει όλοι να απολυθείτε. Και πρέπει να ομολογήσω, κύριε Βαρρομπάη, 18 μήνες πριν που πρωτογνωριστήκαμε, έκανα λάθος για σας. Είπα ότι θα ήσασταν ο σιωπηλός δολοφόνος της εθνοκρατικής δημοκρατίας, αλλά δεν είστε πλέον. Το κάνατε στα φανερά, έτσι. Εσείς, ένα μη εκλεγμένο άτομο, πήγε στην Ιταλία και είπε: αυτή δεν είναι ώρα για εκλογές, αλλά ώρα για δράσεις. Τι στην ευχή του Θεού σας δίνει το δικαίωμα να λέτε αυτό στον Ιταλικό λαό?